Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύς ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, το παταχού παρών και τα πάντα πληρών, το σταυρός των αγαθών και ζωής προηγός, ελθέει και σκήνωσον ημί και κατάρρευσον ημάς από πάσης κυρίως και σώσον καταθέ τα ψυχάς ημών. Αμήν. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος γράφει ασφάλεια προς το μη αμαρτάνιν ή των γραφών ανάγνωσης. Για να μην αμαρτάνει ο άνθρωπος, ασφάλεια μοναδική είναι να μελετάει τις γραφές. Όπως παραγγέλει ο Κύριος, μελετάτε τα γραφάς. Μελετάμε τις γραφές και σιγουρεύουμε από κάθε είδους εχθρό τον εαυτό μας, την ψυχή, που είναι το πολύτιμότερο αγαθό που έχουμε στον κόσμο αυτό. Άραγε, θα κάνω ερώτημα, μπορείτε να απαντάτε ένας-ένας, ωραία-ωραία, δεν εμποδίζεστε. Άραγε, ο Θεός τιμωρεί. Τελείωσα εγώ, μπορείτε να απαντήσετε. Όποιος θέλει μπορεί να απαντήσει στο ερώτημα αυτό. Θα το πω πιο, με άλλη εκφορά. Είναι τιμωρός ο Θεός? Σίγουρα δεν είναι τιμωρός, απλώς νουθετεί, μας νουθετεί, μας δίνει διάφορες δυσκολίες της ζωής μας ή διάφορες ασθένειες για να μας νουθετήσει και όχι να μας τιμωρήσει. Έτσι πιστεύω εγώ τουλάχιστον. Επαναλαμβάνω αυτό που είπε, να τα ακούσετε και να προσθέσετε αν μπορείτε. Λέγει ότι είπε μας δίνει για νουθεσία. Και σίγουρα λέει για να διορθώσουμε τη ζωή μας για το καλό του εαυτού μας. Άλλος κανείς μπορεί να πει τίποτα. Δεν έχει από τις γραφές, δεν έχει συγκεκριμένα πράγματα να διαβάσετε τούτο ή εκείνο. Δηλαδή, ό,τι βιβλία να είναι. Ξεκάθαρα για πες, να καταλάβω ξεκάθαρα. Ναι, ό,τι βιβλία να είναι κάνουν δηλαδή Αγίων και τα λοιπά. Εκτός από την Αγία Γραφή. Σίγουρα, σίγουρα. Αλλά το ερώτημα είναι, και απάντησε, ο Θεός μας πιάνει από ταυτή, τιμωρεί? Όχι. Αυτό είναι το ερώτημα. Όχι. Τα έργα μας τιμωρούν. Ο αδελφός λέει, όχι. Τα έργα, λέει, ναι. Τα έργα τιμωρεί, μας τιμωρούν. Τιμωρεί. Όταν έρθει η ώρα. Όχι, όχι μαζί, όχι μαζί. Όταν έρθει η ώρα. Λέει τα έργα μας έχουν, είναι η αιτία που υποφέρουμε. Έτσι λες? Ναι. Έτσι λέει. Και όταν έχω να κάνω εγώ την παρατήρησή μου. Όταν λέμε ότι τα Σόδωμα και τα Γόμορα βούλιαξαν και το έχεις δει και εσύ ναι. Που είσαι από εκεί, εξαιτίας του σοδομητισμού, ξέρετε τον σοδομητισμό, αυτό όλοι το ξέρετε, που βούλιαξαν μόνο τους ή τα βούλιαξε ο Θεός? Ο Θεός τα βούλιαξε, δεν τα βούλιαξε. Δεν τελειώσει. Ο Θεός, ορίστε. Ο Θεός αραχώρησε το αιωσφόρο και έκανε αυτό που έκανε. Διότι δεν υπήρχε ούτε ένας μεταγεννημένος, όπως πήγε ο Λότ, που πήγε ο Άγγελος Κυρίου και του λέει πάρε την οικογένειά σου και φύγε, γιατί ο Θεός θα κάψει τα Σόδωμα και την πολιτεία σας. Ο Θεός θα κάψει τα Σόδωμα και τα Γόμορα, άρα ο Θεός τιμωρεί. Ευλογεί και όχι τιμωρεί. Ναι. Λοιπόν, να προσθέσω και εγώ.
να προσθέσω, αλλά πριν προσθέσω, έχω μπροστά μου την Αγία Γραφή που λέει «Αποκαλύπτεται γάρ η οργή του Θεού, η οργή του Θεού, απ' ουρανού φανερώνεται από τον ουρανό η οργή του Θεού». Εδώ λέει ο Απόστολος Παύλος ότι ο Θεός οργίζεται. Ναι. Οργίζεται. Ναι. Πώς δηλαδή το καταλάβει. Οργίζεται διότι βλέπει ότι πράγματι η αχαριστία που υπάρχει στον κόσμο. Ναι. Και αφού υπάρχει αχαριστία υπάρχει και ασέβεια. Ναι. Άλλος κανείς θα πει κάτι. Όταν φτάσει η αμαρτία στο απροχώρητο σε πολύ ψηλό σημείο, ναι. Αναγκάζει την τιμωρία να μας φέρει στο λέει, άμα φτάσει σε σημείο, λέει, απροσπέλαστο η κακία, απροχώρητο, όπως θα το πει, ναι. Τότε λέει αναγκάζεται να τιμωρεί. Ναι. Αυτά, τι λέγε. Είναι άλλη παραγωγή που λέει όμως, δεν θα ξαναχαλάσει το δημιουργημά του. Το? Μετά το κατακλυσμό του Νόε. Ναι. Τι είπε, δεν θα ξαναχαλάσω. Με κατακλυσμό δεν θα ξαναεπιτρέψει να ναι. χαθεί ο κόσμος. Βέβαια. Το ερώτημα λοιπόν είναι, τιμωρεί ο Θεός ή δεν τιμωρεί. Είναι αγάπη ο Θεός ή δεν είναι αγάπη ο Θεός. Αγάπη δεν είναι. Ναι. Αγάπη. Λοιπόν, εγώ έχω μία χειροβοβίδα στο χέρι και την περιεργάζομαι. Αυτά τα σημεία που περιεργάζομαι είναι αυτά που μπορεί να κάνει γκράπ και να ανάψει. Το ίδιο συμβαίνει, πατάω το κουμπάκι εκείνο που ή κάτι άλλο σκαλίζω, άναψε με σκότωσε. Δεν φταίει η χειροβοβίδα. Όχι, βέβαια. Φταίω εγώ που την περιεργάζομαι τη χειροβοβίδα. Λοιπόν, και ο άνθρωπος που περιεργάζεται το κακό, περιεργάζεται τη χειροβοβίδα και αυτοτιμωρείται. Ακριβώς. Αυτοτιμωρείται. Εδώ γίνεται η παραχώρηση. Θέλεις, ωραία, σκάλισε τη χειροβοβίδα. Δεν σε εμποδίζω εγώ, σου έδωσε ελευθερία. Όμως σου έχω πει ότι άμα την πειράξεις θα σκοτωθείς, άμα την πειράξεις δεν σε πειράξει. Το θέμα λοιπόν είναι να απόκειται στη δική σου βούληση να τη σκαλίσεις. Τη σκαλίσεις σκοτώνεσαι. Αυτό λέγεται οργή Θεού. Αυτή είναι η οργή του Θεού που λέει εδώ μέσα. Ότι ο θυμώνει ο Θεός, λέγε, κάτι θα να πεις. Ο Βαγγέλης δεν λέει. Όχι. Λοιπόν, λέγει λοιπόν εδώ, αποκαλύπτεται, φανερώνεται η οργή του Θεού. Οι πατέρες όλοι και η Αγία Γραφή λέει ότι ο Θεός είναι αναλύωτος. Δεν αλλοιώνεται, δεν θυμώνει, δεν εξάπτεται. Τέτοια εμπάθειας ούτε ζηλεύει, αλλά είναι πάντα ο ίδιος, όπως το λέει και ο ίδιος, αγάπη εστί. Αυτό δεν αλλάζει ποτέ. Τι συμβαίνει, αλλάζω εγώ διαθέσεις, γίνομαι εχθρός του και από εκεί και πέρα αισθάνομαι ενοχή. Και στη συνέχεια αισθάνομαι και ότι θα την σαρπάξω πάνω του. Αυτό λέγεται οργή Θεού. Ο Θεός δεν αλλάζει ποτέ. Ίσα ίσα που ο Θεός περιμένει. Περιμένει ο Θεός. Εδώ στη συνέχεια λέει ο Απόστολος Παύλος, μιλήσαμε λοιπόν ότι ο Θεός δεν τιμωρεί, ο Θεός μόνο αγαπάει και η οργή που λέμε
είναι απλώς να αφήσει τον άνθρωπο αφού το επιθυμεί, να γευθεί τους καρπούς της ανυπακοής του. Γεύεται τους καρπούς της ανυπακοής. Αυτό σημαίνει οργή Θεού. Και λέει ο Κύριος, εάν με ακούσετε, θα φάτε τα αγαθά της γης. Αν δεν με ακούσετε, μάχερα ημάς εδέτε, θα σας φάει το μαχαίρι. Προσέξτε το, δεν λέει θα πάρω εγώ μαχαίρι ο ίδιος, θα σας φάει το μαχαίρι. Και το μαχαίρι που τρώει είναι το κακό. Έργο μας. Το κακό που εγώ χειρίζομαι στα χέρια μου, είναι δίκοπο μαχαίρι και με κόβει, με τσεκουρεύει. Αντίθετα, αποφεύγω το κακό, κάνω το καλό, δεν με τρώει το μαχαίρι. Μάχερα ημάς έρετε, θα σας φάει το μαχαίρι. Το ακούμε και τη Μεγάλη Εβδομάδα. Ζήλος λείψετε λαών απέδευτων, λέει. Και ψάλλουν τα λουλάρια, τη Μεγάλη Εβδομάδα μόλις αρχίζει και διαβάζουνε, λένε ένα στίχο, ζήλος λείψετε λαών, το εξηγώ, ζήλος σημαίνει φωτιά. Θα φάει λαών απέδευτων, το λαό που δεν δέχεται παιδεία, το λαό που δεν δέχεται αγωγή Θεού. Δέχεσαι αγωγή Θεού, τελείωσε. Και εκεί στην Αθήνα υπάρχει ένα άγαλμα, δεν θυμάμαι ποιανού είναι, που γράφει δράξαστε παιδείας, δράξαστε, γραμπώστε, πιαστείτε καλά, από την παιδεία του Κυρίου, μήποτε οργιστεί Κύριος, μήπως οργιστεί ο Κύριος, που σημαίνει απλά, που σημαίνει πολύ απλά, ασχολούμε με την αγωγή που δίνει ο Θεός, αυτά που είναι μεταξύ τους εχθρικά, τα ειρηνεύω και περνάω τη ζωή εν ειρήνη και αγάπη. Αν όμως δεν μπει η παιδεία του Κυρίου, ο Κύριος στη μέση με άλλα λόγια, που ενώνει τα διεστώτα, τα στρατόπεδα, τα χωρισμένα, τα ενώνει ο Κύριος. Αυτό ένωσε. Ένωσε εμάς που είμαστε εχθροί με τον Θεό. Γι' αυτό λέγεται μεσίτης ο Κύριος. Μπήκε στη μέση και ένωσε εμάς που είχαμε φύγει από τον Θεό με τον Θεό. Λοιπόν, και η παιδεία του Κυρίου που είναι ο ίδιος ο Κύριος δεν κάνει τίποτα άλλο, να μας ενώνει με τον Θεό. Ο χωρισμός από τον Θεό σημαίνει πείνα, δίψα και όλα τα δεινά. Τα δεινά έρχονται από την έλλειψη παιδείας. Είναι αναγκαία λοιπόν η παιδεία του Κυρίου, η αγωγή που δίνει ο Κύριος και μάλιστα και με τα μυστήρια που σώζουν, τα 7 μυστήρια που έχει η Εκκλησία, είναι σωστικά μυστήρια, σώζουν τον άνθρωπο και με τις Θείες Γραφές που είναι φως στο δρόμο της ζωής μας και με τις ιερές συνάξεις που γίνονται και ακούγεται ο Λόγος του Θεού και είναι απαραίτητος. Ξέρετε, έχω διαπιστώσει τόσα χρόνια ότι το δυσκολότερο έργο που έχει να κάνει ο άνθρωπος και θεωρείται πολλές φορές όχι από εμάς, δεν ισχύει για μας αυτό, ασήκωτο. Μη του πεις τ' άλλο να πάει που δεν πάει στην Εκκλησία, θα σου πει πάω σε ένα εξοκλήσιμο, μ' αρέσει, ηρεμώ, κάθομαι απ' έξω, κάνω το σταυρό μου, προσεύχομαι και κάνω το καθήκον μου, αλλά δεν πάω στην Εκκλησία να εκκλησιάσω. Αν του πεις για οτιδήποτε άλλο που έχει σχέση με τη σωτηρία της ψυχής του,
Θα σου πει δικαιολογία. Στην εκκλησία δεν πάω γιατί είναι ο Κώστας, ο Αδάμ, που είναι αμαρτωλός. Άλλο μπέρδεμα αυτό. Άλλο μπέρδεμα αυτό. Γιατί είναι μπέρδεμα, να το εξηγήσουμε. Διότι στην εκκλησία δεν είναι αυτός τον οποίο λατρεύεις ο Κώστας, ο Αδάμ. Είναι ο Χριστός. Γιατί μπλέκεις το ένα πρόσωπο με το άλλο πρόσωπο. Σε μπλέκει μάλλον. Και σου λέει μην πας ή αυτό που λέγεται κατ' επανάληψη. Γίνεται λέει κοτσομπολιός στην εκκλησία. Στάσου, εσύ πας για να δεις τι κάνει ο ένας και ο άλλος ή πας για να προσευχηθείς. Προφάσεις αμαρτίες. Το δυσκολότερο έργο που έχει ο διάβολος αμέσως το εμπόδιο έτοιμο είναι να μελετήσεις τη γραφή, να εκκλησιαστείς, να πεις λόγο Κυρίου. Να πεις λόγο Κυρίου. Και φοβάται ο άλλος μήπως τον μπει καθυστερημένος. Μπάς περιπτώσει. Προχωράμε παραπέρα. Οργή Θεού λοιπόν είναι, όχι κατ' ουσίαν ότι οργίζεται ο Θεός, αλλά ότι εγώ φεύγω από τον Κύριο και βρίσκω το χάος. Αυτό είναι η οργή του Θεού. Αυτό λέγεται οργή Θεού. Όχι. Και την ευθύνη. Συγγνώμη. Ναι. Όταν ρώτησα έναν τον πάνω και του λέω, χτυπάς τα πρόβατά σου. Ποτέ μου λέει. Τα πρόβατα. Καλά λέω, ναι. Καλά είδα, εγώ είδα, είδα και το χτύπησε. Ναι, αλλά ήρθε και ξύστηκε στην κλίτσα μου λέει. Ξύστηκε. Ναι. Δηλαδή ο Βλάχος ακουμπάει στην κλίτσα του. Ναι. Και πήγε ξύστηκε και του φύγε γίνεται και τα πέρα πες κάτω. Έτω την έξερα. Λοιπόν, τηλέφαγε. Λοιπόν. Άρα ο ουρανός στον οποίο βασίλευε ο Κύριος, κανένα απολύτως κακό δεν στέλνει. Δεν στέλνει. Εδώ λέγει ότι η οργή έρχεται επί πάσαν ασέβειαν και αδικίαν ανθρώπων. Λέει ασεβούν οι άνθρωποι, η ασέβεια αναφέρεται στο πρόσωπο του Θεού. Και μετά λέει και αδικίαν, η αδικία αναφέρεται στα πρόσωπα των ανθρώπων. Οι σύγχρονοι άνθρωποι, στο μεγαλύτερο ποσοστό, και ασεβούν αφού και τον βλαστημούν και αμαρτάνουν και δεν υπολογίζουν τον Θεό. Αυτό λέει τα ασέβεια. Και αδικούν τον συνάνθρωπό τους. Αυτό το βλέπουμε κατά κόρον. Κατά κόρον. Αυτό είναι μια προφητεία που διαβάζουμε. Που λέει, με απλά, θα το πω απλά λόγια και μετά όπως το λέει και η Γραφή, αλλιώς, ότι έκανες το κακό, δεν διγλιτώνεις, θα πληρωθείς. Από οποιαδήποτε κατεύθυνση και αν έρχεται το κακό, από ψηλά, από δεξιά, από αριστερά, και λέμε κακό, την αδικία, τα εγκλήματα, τις εκτρώσεις κλπ. Αυτά λοιπόν είναι αδικήματα, είναι και εγκλήματα, είναι και κακουργήματα. Και λέει ο πολλής λαός, βλέπεις που μένουν απλήρωτα. Να κόψω λίγο εδώ το λόγο. Θέλετε να πείτε κάτι. Για να έχουμε και έτσι κάποιο διάλογο. Κατά κόρον, δηλαδή, όσο δεν παίρνει, βλέπουμε και τις αδικίες και φόνους να γίνονται και ληστείες και τοκογλυφίες και όλα τα αδικήματα και τα κακουργήματα βλέπουμε να γίνονται με υπερβολή στην εποχή μας. Και να τα προβάλλει και η τηλεόραση. Και λέμε, πού είναι ο Θεός. Αυτό με ρωτήσα και εμένα δυο γυναικούλες. Περιμένω. Και λέω, της λέω, εάν ο Θεός μας τιμωρούσε δεν θα υπήρχε άνθρωπος. Αλλά ο Θεός μας περιμένει να μετανοήσουμε, ναι, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε το Άγιο Πνεύμα. Γιατί το Άγιο Πνεύμα δεν πιάνεται με τα χέρια, της λέω.
τα κακά έργα μας. Μας οπλίζει ο Σφόρος και κάνει το κακό του Αρνού. Και μας αρέσει, γιατί έχουμε εντολή του Σφόρου. Λοιπόν, η απάντηση ο είναι... Ο Θεός είναι... Για να συλλάβω την απάντηση. Αγάπη, θέμα. Αγάπη και τίποτα. Δεν υπάρχει κακό. Στο θέμα... Εμείς θεωρούμε κακό αυτό που μας βλάπτει. Και χωρίς να μπορέσει να κρίνει τον εαυτό μας, γιατί το κάναμε αυτό. Είπες εκείνο που έχει τη βάση, πρόσεξε το, συγχώρεσέ με, είπες ότι αν τιμωρούσε ο Θεός, αυτή είναι το κέντρο, αυτό. Δεν θα έμενε κανένα στη γη. Γιατί λίγο πολύ, όλοι είμαστε ενόχοι. Αυτό το λες εσύ, το αντιλαμβανόμαστε εμείς. Είναι και ένα ερωτηματικό που το κάνει και ο Δαβίδ. Θα το πω πώς το λέει ο Δαβίδ, ο προφήτης. Και αυτός έβλεπε τα ίδια ακριβώς στην εποχή του. Και ρωτάει το Θεό. Το Θεό ρωτάει. Και το γράφει και στους ψαλμούς. Είναι τι οδός, γιατί ο δρόμος των ασεβών, των ανθρώπων που είπαμε, που είναι άδικοι, που είναι παράνομοι, που είναι ασεβείς, εγκληματίες κλπ. Γιατί ο δρόμος αυτών είναι όμορφος. Ευωδούτε, ευωδούτε. Δηλαδή, τα έχουν όλα στη ζωή. Λες, λέει ο λαός, με το σταυρό στο χέρι πάει αυτός και κοίταξε το πως υποφέρει. Ο άλλος κοίταξε που δεν πέσε με το σταυρό, κοίταξε, τα έχει όλα. Και σπίτια και αυτοκίνητα και λεφτά και υλικά αγαθά και ούτω καθεξής. Και ταξίδια και, ούτω, και όλα τα και όλα και είναι πράγματα. Και το ρωτάει ο Δαβίδ, γιατί αυτός τα έχει όλα και ο άλλος, όπως ο Δαβίδ, παραδείγματος χάρη, είχε ταλαιπωρίες στη ζωή. Υπάρχει εδώ μία απάντηση. Πού δεν υπάρχει. Ε? Πού δεν υπάρχει. Είπες εσύ, τι είπες ότι... Ότι δεν υπήρχε άνθρωπος τώρα. Δυνατά ακούω. Σε αυτό που λέτε τώρα εσείς, αυτοί που υποφέρουν, ναι, το ξέρουν γιατί υποφέρουν, γιατί περιμένουν την αιώνια δόξα. Γιατί όποιος καλοπερνάει εδώ, θα υποφέρει επάνω. Αυτό το λέει ο Βασίλης. Στην απολογία, τι θα πούμε. Μπορούμε να δεχθούμε αυτό που είπα προηγουμένως σαν μία πραγματικότητα, δηλαδή πράγματι ο ασεβής καλοπερνάει στη ζωή. Το ερώτημα το κάνουμε και έτσι, καλοπερνάει ο ασεβής. Τον βλέπουμε στην προσωπική ζωή, γνωρίζουμε εσωτερικά τις διεργασίες του εσωτερικού του κόσμου, ώστε να πούμε ότι πράγματι μέσα εσωτερικά είναι ευτυχισμένος αυτός ο άνθρωπος. Δεν το γνωρίζουμε και αυτός ο άνθρωπος υποφέρει. Έτσι πρέπει να συμβαίνει. Δεν του φτάνει στον άνθρωπο γενικά όσα και να αποκτήσει. Και έχει το άγχος και την ανησυχία. Και δεν είναι ήρεμος. Έχω γνωρίσει. Θα μιλήσω απρόσωπα. Γιατί έχουμε κάποιες σχέσεις. Έναν που είναι εφοπλιστής. Πολλές φορές διάλογο μαζί. Δεν τον έχω δει να μην έχει άγχος. Φοβάται μήπως πέσουν έξω τα καράβια του. Τα αγαθά του, αυτά που έχει. Φοβάται. Και πιο πολύ είναι έξω παρά στο σπίτι του. Ακριβώς. Πιο πολύ είναι έξω παρά στο σπίτι του. Και από ό,τι μπορώ να διαβάσω, είναι θεοφοβούμενος, αλλά χειρίζεται το θέμα αυτό περισσότερο για να του στηρίξει ο Θεός να έχει τα υλικά αγαθά. Η Γραφή, που είναι βιβλίο προφητικό, αυτό που βαστάω στο χέρι μου, λέγει πάσα
παράβασης και παραπολή, κάθε παράβαση και κάθε παραπολή έλαβε ένδικον μισθαποδοσίαν. Δηλαδή δικαιολογημένη, το σημαίνει ένδικο, και δικαιολογημένη και με βάση το νόμο πληρωμή. Δεν τη γλιτώνει κανένας, μα κανένας απολύτως. Μπορεί την παρούσα στιγμή να αδικεί, να μη συλλαμβάνεται, γιατί αυτός είναι και η εξουσία, αλλά από την τιμωρία δεν θα την γλιτώσει, αλλά ούτε και την γλιτώνει και τώρα που ζει. Τρεις γενναίες κρατάει. Ε? Τρεις γενναίες κρατάει το κακό. Αιωνίως δηλαδή βαστάει. Αυτός που την έκανε από τα παιδιά του, τα εγγόνια του. Αιωνίως βαστάει. Αιωνίως βαστάει. Λοιπόν. Γενναία 14 είπε ο κύριος. Όχι μία και δύο. Λοιπόν. Πότε ο άνθρωπος φτάνει στο σημείο να λέει δεν υπάρχει Θεός ή δεν πρόκειται να πάθω τίποτα αφού δεν υπάρχει Θεός, μπορεί να απαντήσει κανείς? Μπορείς. Μου το έπαιρε και εμένα. Λέει δεν υπάρχει Θεός. Του λέω εγώ. Πότε όμως, το ερώτημά μου πρόσεχε. Δεν δε, είπας. Ναι, η γυναίκα μου είναι λέει άρρωστη. Τόσα χρόνια άρρωστη. Ναι. Εμένα το παιδί μου σκοτώθηκε. Ναι. Έχω πάθει όλα τα κακά. Υπάρχει Θεός. Του λέω να λες για μένα δεν υπάρχει Θεός. Να κρίσεις μόνο τον εαυτό του, λέω. Όχι για μένα. Όχι ότι εγώ του λέω είμαι Άγιος, απλούστατα Βασιλή. Πιστεύω στο Θεό, ναι, το ερώτημα, αλλά αναγνωρίζω τα λάθη μου. Εγώ το ερώτημα ποιο είναι, να προσέχω ποιο είναι το ερώτημα. Πότε ο άνθρωπος λέει αυτό, δεν υπάρχει Θεός. Πότε, θα πεις τότε, ναι. Το ερώτημα. Ε? Αυτό το λέει, όταν έχει δεν το καταλάβει. Όταν έχει. Όταν δεν του λείπει κάτι από τη ζωή του, λέει δεν υπάρχει Θεός, εντάξει, δηλαδή δεν τον αφορά η περίπτωση του Θεού, τα έχει όλα, λέει εντάξει, όλα καλά. Όταν όμως πιάνουν οι δυσκολίες, τότε αρχίζει και καταλαβαίνει ότι ο Θεός είναι μαζί. Ο Θεός είναι μαζί. Είναι σε δύο σκέλη. Λέει ότι δεν υπάρχει Θεός, διότι εγώ τα έκανα μόνος μου. Έχει αφαιρέσει το Θεό τις δυνάμεις του Θεού και λέει ότι πιστεύει ότι τα έκανε μόνος του. Τι λέει η γραφή. Αλλά όταν πέσει η κατραπακιά στη γλώσσα μας. Είπε ο αυτός. Ναι. Πότε δεν υπάρχει Θεός. Το ερώτημα ξεκούθηκε και απαντήσαμε. Πότε δεν υπάρχει. Πότε σκεπτόμαστε. Όχι. Ναι. Πότε ο άνθρωπος που ισχυρίζεται ότι δεν υπάρχει Θεός. Πότε το λέει αυτό το πράγμα. Να απαντήσω εγώ. Όχι εγώ. Η Αγία Γραφή. Όταν η ασέβειά του φτάσει στο έπακρο. Τέρμα. Στο έκτοτο σημείο, τέρμα. Θα το πω πώς το λέει η Γραφή. Πώς το λέει η Γραφή. Όταν φτάσει ο ασεβής, αυτός που τα γκρεμίζει, σε βάθος κακών ή σε ύψος κακών, πώς θες πες το, καταφρόνει. Τότε λέει δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει δίκαιο, δεν υπάρχει ηθική, δεν υπάρχει τίποτα. Τότε τι υπάρχει. Μόνο αυτός. Μόνο αυτός. Κάτι ακόμα. Το απάντησα βάση της γραφής. Ότι αυτός που το κακό το έχει φτάσει στο απροχώρητο, αυτός είναι ασεβής, αυτός λέει δεν υπάρχει Θεός. Γιατί δεν θέλει να ελέγχεται. Δεν θέλει να ελέγχεται. Πάμε παραπέρα. Χωρίς να έχουμε το Ευαγγέλιο, την Αγία Γραφή, μπορούμε να γνωρίσουμε το Θεό? Άλλο ερώτημα.
μπορούμε να γνωρίσουμε το Θεό χωρίς την Αγία Γραφή. Μπορούμε. Περιμένω να πεις έτσι. Μπορούμε. Το μπορούμε είναι απάντηση. Μα ο Θεός μας κατά τη δημιουργία του μας έπλασε, μας έβαλε το ένθικτο να γίνουμε, να ομοιάσουμε στο πνεύμα, όχι, γιατί εδώ δεν υπήρχε ποτέ άνθρωπος. Συνεπώς, εάν κάνουμε καλά έργα, δεν πειράξουμε τον συνάνθρωπό μας. Δεν σκεπτόμαστε. Για να κάνουμε αυτό που λες εσύ τώρα, πρέπει να διαπιστώσουμε ότι υπάρχει Θεός και προχωράμε. Μπορούμε πώς μπορούμε να γνωρίσουμε τον Θεό χωρίς την Αγία Γραφή? Ωραία. Να μην, δεν, ο αγράμματος λέει μπορώ να διαβάσω, δεν μπορώ. Ναι. Αλλά δεν μπορώ ούτε στην Εκκλησία όμως. Ενώ άμα ακούσει το Λόγο του Θεού και χωρίς να το διαβάζει, χωρίς να διαβάζει, σώνεται. Υποθέτουμε ότι δεν πάει στην Εκκλησία, αλλού μπορεί να βρει τον Θεό. Είπαμε. Αλλού μπορεί. Μπορεί. Κάπου αλλού. Φυσικά μπορεί. Απαντάμε. Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι διότι το γνωστό του Θεού, το γνωστό του Θεού σημαίνει αυτό το κομμάτι που μπορεί να γνωρίσει από το Θεό. Όλοι μας μπορούμε να γνωρίσουμε το Θεό ανάλογα με το μέτρο της δυνάμεως που έχει ο καθένας. Το κομμάτι που το αναλογεί, αυτό λέει το γνωστό, δηλαδή είναι φανερό. Είναι φανερό σε όλους, λέει. Με ποιο τρόπο? Με τη δημιουργία του. Με τη φύση. Με τη φύση. Σας θυμίζω το Άγιο Αντώνιο που τον επισκέφθηκαν επιστήμονες κυνηγοί και ξέραν ότι ήταν αγράμματος. Εσύ εδώ τι διαβάζεις? Εσύ, λέει, ήταν ένας φυσικός, ένας, δεν ξέρω τι άλλο ήταν άλλος, λέει, εσείς τι διαβάζετε? Εμείς διαβάζουμε τα βιβλία αυτά. Και αυτό το υλικό που εσείς έχετε μαζέψει τα βιβλία και διαβάζετε, από πού το έχετε πάρει? Το έχετε πάρει από την πλάση. Εγώ το διαβάζω κατευθείαν από το βιβλίο που λέγεται φύση. Από εκεί μπορεί να γνωρίσει ο άνθρωπος ένα μέρος από το Θεό. Ένα μέρος από το Θεό. Αυτό λέει εδώ πέρα. Το γνωστό του Θεού φανερώνεστι. Είναι φανερό. Ποιος βλέπει έξω, λέει, όσε μεγαλύθη τα έργα σου Κύριε, τον ουρανό θαυμάζει την τάξη. Τη γη, δέντρα, φυτά, ζώα κτλ. Θάλασσα με ψάρια και λες, όλη αυτή η δημιουργία με νόμους φτιαγμένη και κινούμενη, δεν υπάρχει κάτι που να μην κινείται με νόμους, όλα με νόμους. Και μάλιστα χρειάζεται να σκύψεις, να διαβάσεις για να τους καταλάβεις, να τους μάθεις. Το νεράκι που βλέπεις πώς γίνεται και τα λοιπά, όλα και με πράγματα, στο μαθαίνει η φύση και λες, δόξα στο Θεός που έχω λίγο νεράκι, δόξα στο Θεός που αναπνέω τον αέρα, που βλέπω τον ήλιο και λοιπά, τόσο μεγαλείο. Η φύση, λέει, μαθαίνει τον άνθρωπο που είναι αγράμματος και λέει, σε ευχαριστώ Θεέ μου. Αυτό λέει το γνωστό του Θεού, σημαίνει αυτό που μπορεί να γνωρίσει ο άνθρωπος από τον Θεό τον ίδιο. Έρωτα. Και λες, είναι σοφός από τη δημιουργία, πάντα η σοφία επίσης. Είναι παντοδύναμος, γιατί από το μηδέν τα έκανε όλα. Είναι αγάπη, γιατί τα δίνει όλα τα αγαθά. Βλέπεις, η φύση είναι γεμάτη από αγαθά. Αντιλαμβάνεσαι από τη φύση τι είναι ο Θεός. Παρόλο λέει όμως ότι η φύση φωνάζει, η φύση είναι κήρυκας. Δεν κλείνεται το στόμα με τίποτα. Και όλα τα στόματα να κλείσουν των ιεροκηρύκων, η φύση που βλέπουμε θα φωνάζει. Δεν είμαστε εμείς. Άλλος μας έκαμε. Λέει ο Άγιος Αυγουστίνος, ρωτάω τη θάλασσα. Εσύ είσαι ο Θεός? Όχι, αυτός με έπλασε. Ρωτάω, λέει, τον ήλιο,
Εσύ είσαι ο Θεός. Όχι, ο Δημιουργός με έπλασε. Ρωτάει ένα-ένα τα δημιουργήματα και απαντούνε. Ο Θεός μας σε δημιούργησε. Μιλάει λοιπόν η φύση, διδάσκει και δεν θα έχει στόμα να δικαιολογηθεί ο άνθρωπος εν ημέρα κρίσεως ότι δεν σε γνωρίζω. Δεν περνάει το δεν σε γνωρίζω, δεν σε είδα. Έτσι είναι. Λοιπόν, και συνεχίζει παρακάτω και λέει τα γάρα όρατα αυτού αποκτήσεως κόσμου τις ποιήμε συνοούμενα καθοράτε. Το εξηγώ. Λέγει, τι είναι ο Θεός, βλέπουμε του Θεού, το Θεό το βλέπουμε, όχι. Βλέπουμε την παντοδυναμία του στο Θεό επάνω, όχι. Βλέπουμε την σοφία του στο Θεό, όχι. Ο Θεός τα έχει δείξει, λέει, τα όρατα εκείνα μέσα από τη δημιουργία. Αυτό λέει παρακάτω. Δεν ο άθεος που λέει δεν υπάρχει Θεός, με το στόμα το λέει, με τη λογική, ή θα πρέπει να συμβαίνει κάτι άλλο. Ετύφλωσε λέει το νουν, του τύφλωσε λέει το νου ο Θεός, αυτονών που ισχυρίζονται την ανυπαρξία του Θεού, γιατί είχε πορωθεί η συνείδησή τους, είχε πορωθεί εντελώς και τους άφησε να τυφλωθούν. Δεν τους τύφλωσε, τους άφησε να τυφλωθούν αυτό το θέλανε και από εκεί και πέρα άρχισαν να κάνουν τα μη καθήκοντα, αυτά που δεν επιτρέπονται. Λέει λοιπόν ο Δαβίδ, για να το φέρουμε στο θέμα αυτό επάνω, σε αυτό ακριβώς το θέμα, ότι ξεβγάζεται ο Θεός από τη μέση, οφείλονται όλα τα κακά που υπάρχουν στη γη. Όλα τα κακά. Λέει λοιπόν εδώ ότι πέταξαν το Θεό οι άνθρωποι από τη μέση, τον πέταξαν και μαζί και τη δόξα του Θεού. Και από εκεί και πέρα άρχισε η μεγάλη ασέβεια, η θεοποίηση των πάντων. Από εκεί πέρα άρχισαν τα είδωλα, οι θεότητες και όχι μόνο αυτό, αλλά η φυσική τάξη που υπήρχε επί της γης, η φυσική τάξη, άλλαξε, ανετράπη. Και άρχισαν, θα εξηγήσω ακριβώς, θα πω ότι το λέει μέσα, και αντί να έχουμε τη φυσική θέση απέναντι στη σεξουαλική αγωγή, έχουμε την παραφύση. Επειδή πετάχθηκε ο Θεός από τη μέση. Ήλαξαν λέει άρσενες εν άρσεση, λέει παρακάτω, πήγαιναν άνδρες με άνδρες και γυναίκες με γυναίκες. Το λέει εδώ μέσα, παρακάτω. Ετεγαρθήλιε λέει και οι γυναίκες με γυναίκες πηγαίνανε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αφού ο άνθρωπος κατέβασε τόσο χαμηλά το επίπεδό του ώστε να είναι χειρότερος και από τα ζώα που ακολουθούσαν τη φυσική τάξη, τόσο χαμηλά άρχισε πια να χάνει την αξία, εντελώς την αξία ο άνθρωπος, και να μην είναι ούτε καν, να μην είναι ούτε καν και ζώο, αλλά πράγμα. Χρησιμοποιεί το ως αντικείμενο, ως πράγμα ο άνθρωπος. Αυτή η κατάσταση, η ανατροπή της φυσικής τάξης, η ανατροπή της φυσικής τάξης, στη γλώσσα της Αγίας Γραφής ονομάζεται οργή Θεού. Να το χωνέψουμε όταν λέει οργή Θεού, εννοεί αυτό το πράγμα. Ότι ο άνθρωπος ξεκρέμασε την εικόνα του Θεού από μέσα του και έβαλε την εικόνα του διαβόλου και από εκεί και πέρα
άρχισε να μετέρχεται, να ζει τη βρωμιά και την, όχι την ηθική τάξη, αλλά την ακαταστασία, την αδικία και ούτω καθεξής. Λέει, φωνεύω, το ρήμα φωνεύω, σκοτώνω έναν άνθρωπο στη σύγχρονη γλώσσα, και όχι άνθρωπο που μπορεί να προβάλλει και κάποια αντίσταση, αλλά έμβριο στην κοιλιά της γυναίκας. Αυτό το έχουν διαγράψει, φωνεύω, αλλά διακοπή κοίησης, επιστημονική ορολογία, ανατροπή της φύσεως, φόνο σε απροστάτευτο που δεν έχει δύναμη να προστατευθεί, επιστημονικός όρος, διακοπή κοίησης. Δηλαδή γίνονται εγκλήματα σωριδών. Αυτή η κατάσταση όλων των φόνων στα απροστάτευτα στην κοιλιά της γυναίκας σημαίνει διακοπή σχέσεως Θεού με τον Θεό και οργή Θεού. Δεν είναι ο Θεός υπεύθυνος γι' αυτό, για αυτή την οργή. Λέμε τώρα, ερχόμαστε και στο άλλο. Αυτοί που έχουν τη ζωή μας στα χέρια τους, είμαι πολύ μεγάλοι και πολύ μικροί που ακούνε σαν πυθύνια όργανα και εκτελούν τελούς εντολές και τυραννούν το λαό, τους λαούς, όπως θέλετε, πέστε το, έχουν, αυτοί, επαναλαμβάνω, έχουν θεοποιήσει κάτι άλλο. Όλα τα κακά, αλλά ειδικώς τούτο. Ή θεόν ή μαμονά. Ή θεόν ή μαμονά. Μας εμφύσισαν και μας μια πνοή αγάπη στο χρήμα και ήρθε η οργή του Θεού, την οποία ζούμε. Τη ζούμε εξαιτίας αυτού του πράγματος. Το ότι αγαπήσαμε το μαμονά, το χρυσό και όχι το Χριστό. Η αργύρια. Ναι, αγαπήσαμε αυτό. Αυτό είναι οργή Θεού. Όταν λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, διά για εκείνα ακριβώς που αναφέραμε προηγουμένως, τα σωριδών κακά που εμείς τα κάναμε, για αυτά έρχεται η οργή του Θεού, σημαίνει ότι στη τσέπη την έχουμε, δεν έρχεται από ψηλά, δεν στέλνει από ψηλά κακά, εμείς οι ίδιοι προκαλούμε το κακό, το ζούμε, ξυνόμαστε στην κλίτσα, όπως είπε προηγουμένως, αυτό είπε, και από εκεί και πέρα αυτοτιμωρούμεθα. Η οργή του Θεού είναι μπροστά μας τη στιγμή που εμείς δεν αγαπάμε την εντολή του Κυρίου, αλλά είμαστε κόντρα στην εντολή του Θεού. Ντρέπονται στην τηλεόραση να πούνε θεομηνία, αλλά είναι έτακτα καιρικά φαινόμενα. Αυτό το έχουμε πιάσει καλά. Ο Ιερός Χρυσόστομος, ο Άγιος Γρηγόριος, λέει ουκ έστιν, δεν είναι αίτιος των κακών, ο Θεός. Ποτέ, μα ποτέ, δεν είναι αιτία των συμφορών που εμείς ζούμε στον κόσμο αυτό ο Θεός. Πού είναι ο Θεός να βάλει το χέρι του, αφού εσύ δεν του λες βάλει το χέρι, πώς θα το βάλει το χέρι ο Θεός. Εκεί είναι το θέμα όλο. Όσο για τους λίγους που αγαπούν το Θεό, ουμή σε ανώ, ουδε μη σε καταλείπω, λέει η Αγία Γραφή, σε αυτόν που αγαπάει το Θεό, με αγαπάς, δεν θα σε αφήσω ποτέ. Ουμή σε ανώ, ουδε μη σε καταλείπω. Αν λοιπόν εμείς έχουμε με τον Κύριο την επικοινωνία,
δια των γραφών, δια της Εκκλησίας, δια των μυστηρίων, δια των έργων μας κλπ. Δεν θα μας αφήσει. Δεν θα μας αφήσει. Και από τη Γραφή μέσα έχουμε παραδείγματα ότι οι λίγοι γλίτσαν και τους πολλούς πολλές φορές. Οι ολίγοι. Και μονάδα να είναι ο άνθρωπος, αν είναι με αρετή, σώζει τους πολλούς. Και μονάδα να είναι ο άνθρωπος. Ο Άγιος που γιόρταζε, ο Άγιος Καράλα, πώς ήτανε, αυτές τις μέρες... Και ένας άλλος προηγουμένος, που πήγε σαν επίσκοπος στη Μικρά Ασία, δεν βρήκε κανένα χριστιανό. Ο Άγιος Παρθένιος. Πολύ ωραία, Άγιος Παρθένιος. Κανένα δεν βρήκε, θυμάστε καλά, ναι. Και τους έκανε όλους τους χριστιανούς. Ένας μπορεί να σώσει το όλον. Αλλά με τη δύναμη του Θεού. Εμείς έχουμε παραθεωρήσει το ότι τον παράγοντα Θεός και λέμε και τι μπορώ να κάνω εγώ ένας άνθρωπος, ένας κούκος φέρνει άνοιξη. Σίγουρα εσύ σαν κούκος δεν φέρνεις άνοιξη. Άμα πας σαν κούκος άνοιξη δεν θα φέρεις. Αλλά άμα πας με τη χάρη του Θεού θα σώσεις ψυχές. Γι' αυτό και ήρθες να είσαι ψυχοσώστης, να σώσεις τους άλλους που έχεις γύρω σου. Αλλιώς πώς, με αυτόν τον τρόπο δηλαδή, δεν μπορώ να φέρω εγώ την άνοιξη, άρα και εγώ μαζί με τους πολλούς γίνομαι ένα, τελείωσα και εγώ μαζί με αυτούς. Δεν είναι λογική αυτή. Αυτό λέγεται, όχ αδερφέ, οχ αδερφισμός. Τον εαυτούλη μου κοιτάζω και τίποτα άλλο παραπάνω. Δεν έχουμε αντιληφθεί, μιλάω έτσι γενικά, ότι δεν είναι αδύνατο σε αυτόν που πιστεύει να σώσει τον Α, το Β και το Γ με το λόγο και με το λόγο, αλλά με τα γόνατα. Είναι πολύ δυνατό και μόνο δυνατό. Με τα γόνατα έτσι λύνονται όλα τα προβλήματα. Δεν λύνονται αλλιώς. Δεν γίνεται. Έχουμε χρέος να το κάνουμε εκείνο το πράγμα. Είχα ένα διάλογο με κάποιο πρόσωπο πνευματικό, δεν θα το αναφέρω. Και πάνω στη συζήτηση αναφέρθηκε ότι χρησιμοποιώ στην προσευχή μου τον κόσμο, τα αδέρφια μου, για να τα βοηθήσει ο Θεός, γενικά και εκείνους που είναι σε άγνοια. Λέει, μου απάντησε και το διάβασε και στον Άγιο Μάξιμο του Ομολογητή στο βιβλίο μέσα που έκανε εντύπωση μεγάλη, ότι το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, επειδή δεν είναι άλλο σώμα ο Παναγιώτης, άλλο σώμα ο Κώστας, όπως λένε, άλλο σώμα ο Βασίλης, ένα σώμα είμαστε όλοι, λέει. Και το λέει σώμα αναφέρεται στο ενιαίο σώμα. Και διαβάζοντας τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, είδα τούτο το πράγμα. Αυτός που έχει με την προσευχή και με τα έργα του θα σημείο να είναι καθαρός, βλέπει, παραδείγματος χάρη ο Πάπτερ Παΐσιος, το πω έτσι, που είχε φτάσει ένα σημείο καθαρότητος και τον έκαιγε η φωτιά του Αγίου Πνεύματος, έβλεπε τον κόσμο σαν να είναι ο ίδιος. Ένα σώμα. Γι' αυτό και το Κύριο Ιησού Χριστέ ελέησόν με, αναφέρεται στο οικουμενικό σώμα που είναι ένα. Γι' αυτό και λέει ο Απόστολος Πέτρος και ο Απόστολος Παύλος το λέει, Πάρθη και Μίδε και Λαμίτε και Έλληνες και Άραβοι και Πέρσες και το καθεξής, είμαστε ένα. Ένα είμαστε. Δεν είμαστε άλλο κοινό, άλλο κοινό, άλλο κοινό. Γιατί ένας Κύριος, μια κολυμβήθρα, ένα σώμα Κυρίου, όλα αυτά μαρτυρούν ότι την ενότητά μας
που σημαίνει ότι αν δεν έχουμε το κυρίαρχο στοιχείο, και είναι το κυρίαρχο στοιχείο είναι το εξής. Είναι το εξής. Λέει ο Κύριος, θέλετε να είσαστε μαθητές μου. Ποιος θα λέγει όχι. Οι μαθητές ήσαν, όχι δεν μπορούσαν να πούνε. Και το λέει και σε εμάς και το πράγμα. Ο Κύριος, εάν θέλετε να είστε μαθητέ μου, εν τούτο γνώσονται από αυτό το χαρακτηριστικό στοιχείο γνώσονται θα σας γνωρίσουν ότι είστε μαθητέ μου. Από αυτό ποιο? Στο να μην είναι ο Βαγγέλης κάτι άλλο παρά ο Κώστας και ο Κώστας ο Βαγγέλης. Δηλαδή ο αδερφός σου να είναι ο εαυτός σου και όχι τίποτα άλλο παραπάνω. Εάν αγάπη έχετε εναλλήλεις, τότε γνώσατε ότι μη μαθητές είστε. Εάν έχετε αγάπη, τότε είστε μαθητές μου. Είσαι μαθητές μου. Και με αυτό το πράγμα, ορίστε. Αυτοί οι λαοί που δεν πιστεύουν από εκεί στο Θεό. Όλοι αυτοί, γιατί έχουμε ζήσει τώρα. Κατάλαβα. Προχώρησε παραπέρα. Ναι. Που δεν πιστεύουν ούτε τούτο, γιατί έχετε εκκλησία, γιατί αυτοί έχουν τα τέμενα και τα λοιπά. Ναι. Αυτό τι θα γίνει, αυτό το πράγμα. Θέλει να απαντήσει κανείς. Αν τα αφήνεις στον Θεό να τα κανονίσει αυτά τα πράγματα. Θεός θα τα κανονίσει. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε, αλλά... Κάτσε, μην απαντάς το ξέρουμε. Αφού το ξέρεις, μην ρωτάς. Λοιπόν. Λέει ο Χριστός στον Νικόδημο ότι δεν θα μπει στη Βασιλεία του Θεού αν δεν αναγεννηθείς... Εξίδατος και πνεύματος. Λέει, άμα δεν βαπτιστείς, ο Γιώργο Παΐσιος όμως, γιατί λέει υπάρχουν και άνθρωποι που αχνοούν το εξίδετος και πνεύματος και ζουν στα σκοτάδια. Αυτοί, έχω και μια άλλη παρουσία από αυτή που θα πω τώρα, αυτοί θα κριθούν, λέει ο Πάτερ Παΐσιος, στο, με το εξής κριτήριο, αν άκουγαν τον Κύριο, θα τον πίστευαν. Βάσει αυτού του κριτηρίου, αν τον άκουγαν, θα τον πίστευαν. Και επειδή γνωρίζει ο Κύριος τις καρδιές των ανθρώπων, με βάση αυτό θα κρίνει. Το κατάλαβα, Γιάννη. Το έχει διευκρινίσει ο Άγιος Ιωάννης ο Χριστόστομος αυτό το θέμα. Ναι. Ότι αναφέρεται αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Ναι. Ποιο? Στο ότι για τον νόμο της συνειδήσεως. Ναι. Ότι αναφέρεται στους προ-Χριστού. Δηλαδή, δεν το καταλάβαμε, εγώ δεν το κατάλαβα. Αν το καταλάβαινε άλλοι, για πες, να καταλάβω. Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι θα κριθούν έθνη βάσει του νόμου της συνειδήσεως. Δηλαδή, της συνειδήσεως. Λοιπόν, αλλά το έχει διευκρινίσει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος και λέει ότι θα κριθούν αυτοί που ήδη ήταν στον Άδειο όταν ήρθε ο Χριστός. Δηλαδή τους πήρε μαζί του, έχουν κριθεί ήδη. Δεν μιλάει για μετά Χριστού. Μετά Χριστού. Μετά Χριστών. Είναι ή έχει βαφτιστεί ή δεν έχει βαφτιστεί. Όχι, και δεν σημαίνει ότι από του βαφτισμένου ότι θα σου το με όλοι. Αυτό το πατέρα Βάση που λέει ότι. Γιατί οι άνθρωποι δεν έχουν ακούσει για Χριστό. Έχουν πίχτρα εδώ μέσα από άγνοια και πα του βλέπει και ζουν σαν τα ζώα. Αυτή θα γίνει. Πρέπει να. Το λέει και η προσευχή των εθνών οι θεοί δαιμόνια. Ποιο τι είπε? Των εθνών οι θεοί δαιμόνια. Είναι άλλο βρε. Είναι άλλο. Αδέρφια μου. Στα δικαστήρια δεν πληρώνεις, άχνια νόμου πληρώνεις. Άχνια γνώμου δεν πληρώνεις. Στα δικαστήρια στα λαϊκά. Βασίλη, υπάρχουν λαοί που είναι σκοτάδι. Ναι, αλλά θα τιμωρηθούν, θα κριθούν σύμφωνα με αυτά που έχουν κάνει. Διότι είναι παγκόσμια η αναγνώριση του Χριστού. Δεν είναι ομόρφη, υπάρχουν εκκλησίες σε όλο τον κόσμο. Ορθόδοξες. Τώρα αυτό... άλλος δεν το πιστεύει, δεν έχει σημασία. Αν είναι παγκόσμια, τότε πρέπει να γίνει η Δευτέρα Παρουσία. Όταν θα ακουστεί σε όλα τα έδη, λέει, τότε θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία. Έχει ακουστεί, αλλά δεν το έχουν πιστέψει όμως. Όχι, δεν είναι γιατί αυτό. Γιατί πάντου δεν πήγαν οι Απόστολοι. Δεν πήγαμε σε ξένα χωράφια. Σε όλα τα κράτη. Πήγαν. Αλλά δεν πιστεύει. Γυρίσαν πίσω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Λοιπόν, και από τι διαβάζουν τη γνώμη στο Συναξάρι τώρα για τους Αγίους. Όλοι οι Άγιοι από εκεί είναι από αυτά τα κράτη, οι περισσότεροι. Του 50, του 252, 300, το 18, του 8, το τέτοιο.
Τα λοιπά το 60. Όλοι από εκεί. Γιατί. Στην εκκλησία δεν ξέρουμε. Τώρα εδώ αυτοί μείνανε. Σπάσαν τη γη. Ναι, ναι. Ο Χριστός είναι παντού. Δεν είναι μόνο. Ναι, εντάξει. Έλα, Παναγιώτη, κάτι είπαγες να πεις. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Έτσι, αυτό νομίζω ότι θα το μπλέξουμε το θέμα. Αυτό είναι σαν να χωράφια. Λοιπόν, είναι στου Θεού την πρόνοια. Το τι θα κάνει και πώς θα είναι. Έτσι, πιστεύω. Τώρα λέμε μια τελευταία κατάληξη. Ο Θεός για όλους, για αυτούς που γνωρίζουν και αυτούς που δεν γνωρίζουν. Ο Θεός έχει μέρημνα, δεν έχει. Έτσι, πράγμα. Είναι αυτός γνωρίζει πώς θα κρίνει. Αυτό θα πει ο Βαγγέλης. Τελείωσε, ναι. Τελείωσε. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν, για να τελειώνουμε, για να μην έχουμε άλλο, γιατί κλείσαμε την ώρα, τώρα ξέρω την ώρα ακριβώς. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει δικαιολογία, γιατί δεν γνωρίζω αν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει. Μιλάει η φύση ολόκληρη, μιλάνε τα πάντα και ότι η διαστροφή και το κακό μπαίνει στον κόσμο τη στιγμή που αργείται ο άνθρωπος στο Θεό, πέρα για πέρα. Είχαμε εδώ κι άλλα, αλλά δεν τα λέμε αυτή τη στιγμή. Όλα τα κακά που περνάει ο κόσμος σήμερα, τα περνάει από την άγνοιά του γύρω από το θέμα «Πιστεύω εις ένα Θεό». Η άγνοια. Λοιπόν, δεν σας κουράζω άλλο. Καλλιετάμε στην εφορά την προσευχή μας και να φύγουμε. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Καλή νύχτα. Αν μπορέσουμε να δώσει φώτιση ο Κύριος μας και εξηγήσουμε το Πάτερ ημών, δικαζόμαστε μόνοι. Αυτά που λέμε, το Πάτερ ημών, είναι...